5 συνεχίζουμε. Πόσο καιρό θα πάρει αυτό το ξύλο. Τις έχω φάει εδώ και 5 χρόνια. Όχι. Πα! Πα! Λοιπόν! Γιατί νομίζω το έχουμε παρατραβήξει. Θα κάνετε πέτρο πολύ ψαλίδι χαρτί. Και όποιος νικήσει θα κερδίσει τα λεφτά. Λοιπόν, πέτρα μολύβι ψαλίδι χαρτί. Καλά, αφού δεν ακούνε, να συνεχίσουμε. Βασίλη! Πα! Θα σε έπιανα. Μισή ώρα να πεθάνω. Δεν θα πεθάνω. Θα πεθάνεις. Πα! Το σκότωσα. Όχι, δεν με σκότωσες. Κόψε. Και σε σκότωσα. Ρε, θα σε σκότωνα. Ναι ρε, σε έχω ρίξει την... Πα! Θα με χάσει. Τι κάνεις, πλησιάζεσαι. Τα παρατάς τι γίνεται. Πα! Όχι, Βασίλη. Ποτέ δεν τα παρά. Δεν μπορώ άλλο. Τώρα ήρθε τη δική σου. Βασίλη, τώρα θα συνέχιζα. Αλλάξω να ρίξω κάτι. Σταμάτα να το πω. Σταμάτα. Αλλάξω να τα ακούσω. Σταμάτα. Μη, θα πεθάνω. Μη πονάω. Ξέρεις κάτι, Βασίλη. Βλέπουμε και εμένα. Θα θυσιαστώ για σένα. Έλα, σκότωσέ με. Άμα θέλεις, γκάρντ άμα θέλεις. Άμα θέλεις. Τον έφαγα. Γκάρντ άμα θέλεις, σκότωσέ με. Ωραία! Πάμε να το σκοτώσουμε. Κάμαρα. Πάω! Εκδίκηση για αυτό που κάνατε. Πάω! Κερδίσατε τα λεφτά. Θα πάρω εκδίκηση. Πάω! Κερδίσατε τα λεφτά. 56. Κοιτάξτε με. Κοιτάξτε. Γεια σας. Τέλος. 356. Θα γυρίσει πίσω. Δεν θα γυρίσεις. Κερδίσατε τα λεφτά, κύριε 001.